Καλησπέρα σε όλους από το 7 μπασκετάκι Cup, πρώτη αγωνιστική Athens Pistol, ανυπόταχτοι γαλάτες. Λοιπόν, αρκετοί, 9 άτομα οι γαλάτες, 8 οι Pistol, δεν ξέρω να πω μπαλωμένος. Ο Καλσιτέλη για 2 αστοχή, το rebound του Πατρώνη, αστοχή, rebound του Λαδά. Ο Λαδάς είναι ο Καζάνας, είναι ο Μαντάς, παλιές καραβάνες. Μαντάς, τελεί για 3, αστοχή, 3, το rebound. Πάει μέχρι μέσα ο Κόκαλης, αστοχή, φυσικό rebound τον ίδιο αστοχή. Rebound του Αρκάνα. Άστοχο τρίποντο το 22, rebound του Πατρώνη. Έκανε λάθος πάσα, θα το και πάλι. Για τους γαλάτες. Λαδάς, το βαρύ πυροβολικό, πάει μέχρι μέσα, αριστερό drive. Καμία πρόβλημα για το Λαδά, 2-0. Πέρσι Pistons έπαιζαν στη Master. Χρονολικά είχαν στην DNA. Το 14 εδώ στον Γκόκαλ, εκτελεί για 2 αυτός, αστοχή, rebound από το 21. Καλολαδάς, συμπελευθόνει στο 10, αστοχή, φυσικό rebound από τον ίδιο αστοχή, rebound από το 47. Το 14 θα δώσει το 33 αυτός που βγαίνει για 3. Άρχη εκτέλεση 3-2 μπροστά οι Pistols. Λαδάς θα δώσει στον Μαντά. Άστοχο τρίποντο, rebound από το 14. Πατρώνης για 3, αστοχή, rebound του Λαδά, άντε πιάστον. Το 22 πάει μέχρι μέσα από το αστοχή, Λαδάς στο γύρο του rebound, αμυντικό του Πατρώνη, να κλέψει ο Λαδάς και είναι πάρα πολύ γρήγορος. 22 προβολή για 2, αστοχή και πάλι μπάλα για τους Athens Pistols. Πατρώνης πάρει την μπάλα στο χαμηλό post, γυρνάει, θα δεχτεί το block από το 21. Μαζάνα, βρύο για 3, αστοχή, rebound του Λαδά. Ο Λαδάς τρέχει στο γήπεδο. Πάει μέχρι μέσα, Λαδάς τελεί για 2, αστοχή, rebound από τον ίδιο Μαντάς. Πάω 2 βολές. 10. Στον πρώτη. Τρία.
Βριό. Στο 14, εκτελεί για 2 αυτός, αστοχή, rebound του Λαβά. Πάει μέχρι μέσα Λαβάς, θα δώσει το 92, αυτός αστοχή, rebound από το 10, στην μπάλα παραμένει για τους Γαλατές. 3-3 μετά από το 4,5 λεπτά παιχνιδιού. Για 3 ο Μαντάς είναι Φωνιάς. Πατρώνης. Τελεί για 3, ούτε τώρα ο Πατρώνης. Θα είναι μέσα στο 2 κόκαλους. Ο Λαβάς όπου φύγει. 3-3 μετά τα πρώτα 5 λεπτά. Στο παιχνίδι Λαβάς δεν τενά, αριστερό drive, αστοχή, κόκαλη στο rebound. Πατρώνης θα πάρει την μπάλα, κάνει μια προσθήση, θα κερδίσει το foul, 2 βολές. Μέσα πρώτη βολή. Έξω η δεύτερη, rebound από το 10. Λαβάς κατεβάζει χαμηλό σκορ μέχρι στιγμής. Μόλις 7 πόντι σε 5,5 λεπτά. Μαντάς πρωτοβολή για 3. Αστοχή είναι άστοχος. Σήμερα γενικά Πατρώνης από κοντά, ναι, 6-3. Λαβάς, ωραία πάση στον Καζάνα, φάουλ χαμηλά. Και αλλαγές. Τετραπλή αλλαγή, μόνο ο Λαδός μένει μέσα. Για 3 άστοχο του 41, θετικό rebound από το 4. Βάζει και τον Πατρώνη. Πατρώνης θα δώσει στο 33. Ωραία, θα κερδίσει το φάουλ, 2 βολές στο 21. Έξω πρώτη βολή. Και το βάζει ο Λαδάς. 3-22. Μπροστά η πίστολη του rebound του Λαδά και πάλι είναι αρκετά δραστήριος, παρόλο που δεν έχει σκοράρει πολύ για τα δεδομένα του. Πάει μέχρι μέσα το 4, το ωραίο καλάθι, 7-5. Βήματα, λάθος από το 21, η κατοχή και πάλι για τους Γαλατές μπορεί να μειώσουν κι άλλο 6-5. Το σκορ λέει 6.
Ήταν 7, τώρα να δούμε αν έχει γίνει λάθος από πριν ή αν έγινε τώρα. Φώτη! Αυτό είναι 6-5 είναι το σκορ. Άστοχο τρίποντο, rebound από το 21. Λάθος πάσα από το 33. Έξι 5, 2 λεπτά για το πρώτο δεκάλεπτο. Λαδάς. Τελεί για 2. Αστοχή λοιπόν από τον ίδιο, έχει μαζέψει πάρα πολλά σκουπίδια. Rebound το 69, δύσκολη προσπάθεια, rebound από το 21, αμυντικό Βριώνης. Για 3 στο 20, ναι, 9-5 στο συν 4 και πάλι του Pistols. Από μπροστά. 41 θα δώσει το 3. Ξανά το 41. Αστοχή rebound του Βριώνη. Η άμυνα πάει μέχρι το 4. Αστοχή rebound από το 21. Φαουλ χαμηλά. Είναι το ομαδικό. Για 2 Βριώνης πατούσε. Ναι. Λαδάς, ωραία κίνηση, ωραίο κορεκτικό, αυτή είναι η κλάση του, τα είπαμε, είναι εξαιρετικός. Ο Λαδάς θα γίνει και λάθος, Λαδάς πίσω από το κέντρο, θα δεχτεί το μπλοκ από τον Κόκαλη, τέλος πρώτης περίοδου, 17 στο συν 5 οι Pistols. Ο ξεκινάει το δεύτερο δεκάλεπτο, 11-7 στο συν 4 οι Pistols. Μέχρι στιγμής ο Μπαλωμένος δεν έχει αγωνιστεί. Να δούμε αν θα μπει στη συνέχεια. 69 κάνει βήματα. Η κατοχή για τους λευκούς. Θέλουν να βιαστούν οι Pistols, θα βγει άμυνα, λάθος από τον Πατρώνη. Κρατάει ο Λαδάς. Μαντάς, δεν λέγα παιδί του Πατρώνη. Ευχή και πάλι για τους Pistols, για τους γαλάτες. Φαουλ του Κοκαλή. Μαντάς καθυστερεί, Λαδάς, 4, 3, 2, δύσκολο σουτ. Ο Λαδάς βάζει και άλλο μεγάλο καλάθι. Εντάξει, είπα πριν ότι έχει εξηγήσει, έχει βάλει νομίζω τους 7 από τους 10 από της ομάδας του. Το Α και το Μέγα των Γαλατών στην επίθεση.
11-18 και 40 για το ημίχρονο. Σε ένα μάτσο που αναμένεται να πάει κλειστό μέχρι το τέλος. Δύσκολο νομίζω ότι κάποια ομάδα θα ξεφύγει. Είναι το 4, το βάζει εδώ καλάθι, 12-11 μπροστά Γαλάτες. Πατρώνης κλείνεται, αστοχή, rebound του Μαντά, τρέχει το Λαβάς, θα δώσει το 9 βήματα. Και αλλαγές. Το 33 θα δώσει τον Πατρώνη με το 6, αυτός εκτελεί για 3, αστοχή, rebound του Κόκαλη, γυρνάει, αστοχή, rebound από τον Λαβά, όπου φύγει αυτός. Γυρνάει και το πάει στο 10, assist του Λαβά, 11-14. Λαβάς μετά από τρίπλα θα κάνει όλα και συμφέρει. Ο Λαβάς είναι εξαιρετικός. Ωραία πάσα, το 21 μόνο του γυρνάει, αστοχή, rebound από τον Καζάνα. Ο Λαβάς έφυγε και πάλι, θα δώσει ωραία πάσα, η κατοχή παραμένει για τους Γαλάτες και αλλαγή για το συγκρότημα του Πολεμένου. Μπαίνα και πάλι για τους Γαλάτες. Μαντάς για 3 σας δεχτεί. Ρεμπάουντ από το 4 και αυτό μέσα. 13-18 πιο παφιασμένοι. Οι Γαλάτες παίζουν πιο πολύ ενέργεια. Για 2 το 20 στο χείρι, rebound του Μαντά. Τα εμότης της εμπορευμένος, αν δεχτεί καλά αυτή. Μπάλα για τους, όχι για τους Pistols, time out του μπαλωμένου. Λοιπόν, το time out ολοκληρώθηκε 5,5 λεπτά για το ημιχρονό. Μπροστά με 5 οι ανυπότευτοι Γαλάτες. Για 3 στο 33 είναι άστοχο, rebound από το 20 επιθετικό. Ξανά για 2 και πάλι άστοχο, rebound του Κόκαλη. Θα δώσει το 4 δεξί φου και αυτό μέσα σπουδαία
προσθήκη 13-20, η διαφορά στους 7. Δύο βολές για τον Κούκαλη, νομίζω, ναι. Έξω πρώτη. Έξω και δεύτερη, rebound αμυντικό από το 4. Λάθος πάσα, η κατοχή για τους Athens Pistols και αλλαγές. Πατρώνης για 3. Για του Μαντά. Ποιος έχει μείνει νομίζω στο 0. Μαντάς θα κρατήσει την μπάλα, θα καθυστερεί, δεν έχει να τη δώσει, δηλαδή το κόψιμο αστοχή το 4, rebound από τον Κούκαλη. Ποιος θα κερδίσει και το foul αλλαγή, το 4 έξω μέσα το 69. Για τους 47 θα δώσει το 14, εκτελεί αυτός για 2 με το πιάνει την μπάλα αστοχή. Επιθετικό rebound του Πατρώνη αστοχή. Επιθετικό rebound του Κόκαλη, του φεύγει η μπάλα, θα δώσει έξω. Μπρος, πίσω, λάθος. Για τους Athens Pistols, οι οποίοι είχαν νομίζω ότι κακό την περίοδο και έχουν βάλει μόλις 2 σε σχεδόν 7 λεπτά του παιχνιδιού. Στο δεύτερο ημίχρονο. Διώνει στην τελεία 2 στο rebound αμυντικό από το 10. Πάει μέχρι μέσα Μαντάς, ναι, 13-22. Πατρώνης θα κερδίσει το φόρ χαμηλά. Time out, οι Γαλάτες. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Έλα φτάνει στο 30. Ωραίο καλάθι από τον Κοκαλή. Δεξιά του Μαντά. Ωραία κίνηση, η μπάλα φτάνει στο 41, στο χέξι επαφής, πάνω το 21, πέφτει και τον Πατρώνη. Πατρώνης μέχρι μέσα, στο χείρι, μπάνω του Κόκαλη, αστοχή. Για 2-9 είναι άστοχος. Και κατεβάζει τώρα το 47. Καρδιώνης, Αλέξανδρος Κόκαλη, ελεύθερο αστοχή, φαουλ και όχι. Τέταρτο μαδικό.
Το 21 βήματα. Λαδάς 15-22. Για 3 το 69. 11 δευτερόλεπτα για τους γαλάτες. Εδώ ο Λαδάς. Το 10 από κοντά στο χ. Και πάλι στη του 33. Το καλής κάνει στη μέσα, του φεύγει η μπάλα, εδώ στο 33. Δύσκολο σουτ, Λαδάς τρέχει, 3-2, τελεί για 3, αστοχή, τέλος του χρόνου 15-22, μπροστά οι γαλάτες. Λοιπόν, ξεκινάει το δεύτερο ημιχρονό, εδώ στην Ανθούσα, στο ΣΥΝ 7. Οι γαλάτες. Το καλής. Βριώνης. Πάει μέχρι μέσα. Αστοχή, rebound από τον Βούστο. Τώρα Λαδάς. Παίρνει βήματα, πάει μέχρι μέσα. Γκολ, φάουλ Λαδάς. Στη γραμμή της φιλανθρωπίας ο Λαδάς. Δεν γυρνάμε στην άντρα με πλάτη, το θυμίζω. Μέσα. Πρώτη. Ο μπάλα το 33. Δώσει στον Βριώνη. Βήματα. Καλή άμυνα. Λαδάς πάει μέχρι μέσα, θα κερδίσει το φόλ, 2 βολές. Ο Βεργόπουλος κάνει το φόλ, 2 βολές για το Λαδά. 15-25. Μέσα πρώτη. 15-26. 6 δεύτερη, rebound. Αμυντικό για τους Pistons. Πατρώνης. Τελεί για 3, άστοχο το 33. Μικρό rebound το Βριώνη. Μπαλαφάνε και πάλι στο 33. Για 3 αστοχή. Το 33 rebound του Λαδά. Έχει και πάλι στο γήπεδο. Και δεν κάνει κανείς. Μπαλά. Πάμε
Καλή άμυνα από τους πίστες, η μπάλα μένει στα χέρια του Μαντά. Μαντάς πετάει, θα δώσει το 4, Χουκ, αστοχή, την μπάλα στα χέρια του Πατρώνη. Γίνει λάθος, θα κλέψει ο Λαδάς, πάρα πολλά λάθη θα κάρεφε. Νευρικό το δεύτερο ημίχρονο, 2,5 λεπτά. Τρέχει ο Λαδάς, κάνει μια προσποίηση, Ρίστος για 3, το βάζει, μεγάλο τρίποντο, 15-29. Διαφορά στους 14 έχουν κολλήσει οι Pistols, 11-7 ήταν μπροστά, τρέχουν ένα σερί 4-22 οι Γαλάτες. Πάει μέχρι μέσα στο 4, ωραία πάσα στη Ζανιά, Δούστος και αυτό μέσα 15-31 time out οι Pistols. Το time out ολοκληρώθηκε 15-31 στο συν 16 εξαιρετικοί Γαλάτες. Για 3 ο Βριώνης είναι άστοχος. Και την μπάλα ο Βριώνης. Ωραία πάσα, 21, καλάθι μετά από ώρα, ασίστ του Πατρώνη, 17-31 η διαφορά, στους 14. Μαντάς, τελεί για 2 δούς, θα δεχτεί, λοιπόν το Πασάνα, για 3 ο Μαντάς, αστοχή. Για 3, θα στοχείται 20. Γυρνάει και καλάθι από το 21. Time out γρήγορα οι Γαλάδες τώρα. 19-31. Λοιπόν, στρέψαμε, το time out ολοκληρώθηκε. Καλή άμυνα για τους Pistols, οι οποίοι χάσουν ενέργεια στην άμυνα. Διόνης. Καλή άμυνα του Λαδάλα με φάουλ. Πάει μέχρι μέσα ο Βριώνης, θα βολεύει στο φάουλ. 2 βολές για τον Βριώνη. Σαν να έχουν ξυπνήσει οι Pistols. Έξω πρώτη. Έξω και η δεύτερη μπάλα του 22. Πάμε μέσα Λαγάς, κακή η πάσα του, συγκρατούν όμως οι Γαλάτες, ωστόσο η δίεση έχει καθυστερήσει για τα καλά. Και
τους γαλάτες οι οποίοι πρέπει να πάνε ψυχολογία. Από κοντά το βάζει το 20-21-33. Λέμε και πάλι από τους πίστος, ο Λαδάς όμως είναι εκεί και θα κλέψει την μπάλα 3 και 49 ακόμα. Εξαιρετικό παιχνίδι, μάλλον αρκετά οι δύο ομάδες έχουν μπει αποφασισμένες. Στο περίπτωμα αβίαστο λάθος από το 20 και το 2 του Γαλάτες. Κοιτάει μότ που καλούν οι Γαλάτες. Λοιπόν, το μότ ολοκληρώθηκε. Μποκιά του Μαντά 6,5 λεπτά για το φινάλε του πρώτου του τρίτου δεκαλέπτου. Τρομερή άμυνα από τους Pistols, έλειξη επίθεση, τρομερή άμυνα από τους Pistols. 21-33. Κυριώνης φαίνεται στον Πατρώνη. Πατρώνης γυρνάει, κρατάει το σταθερό, δύσκολη προσπάθεια, επιθετικό rebound από τον ίδιο, αστοχή και με τη δεύτερη. Την μπάλα στα δύο του Μαντά. Άστοχο σουτ, την μπάλα στα χέρια του Βριώνη. Αστοχο σουτ και πάλι από το 20 και το χέρι μας παραμένει για τους Pistols. Βριώνης. Καλή άμυνα, θα κλέψει ο Μαντάς που θα επιτεθεί. Πάει μέχρι μέσα. Φόλ από το 14. Τρίτο ομαδικό. Είναι ωραίο Αυγούστος, ναι. 21-35. Η διαφορά και πάλι 14. 2 λεπτά ακόμα. Θα το κερδίσει χαμηλά, πατρώσει το Μαντά, 2 βολές από ομαδικά. Στην επιβολή παραμένει το 21-35. Μέσα η δεύτερη 22-35. Τέταρτο ομαδικό φολ και για τους Pistols. Κάθε φάουλ είναι βολή από εδώ πέρα. Εκατέρωθε Μαντάς για 3. Αστοχή, rebound του Κοκαλή. Θα τους πατρώνει το rebound. Το Κοκαλής θα δώσει πάσα. Μόνος θα από κοντά στο χέρι της εμπαθής.
20 τρέχουν τώρα επίσης οι γαλάτες. Δούστος για 3. Μεγάλο τρίποντο του Δούστου, 22-38 η διαφορά 16 και νομίζω ότι αφού στην αντεπίθεση των Pistols οι γαλάτες κρατούν τη διαφορά τους πάνω των 15 πόντων, δύσκολα μπορούν να εντυθούν. Κόκαλης γυρνάει, airball, η μπάλα για τους γαλάτες οι οποίοι είναι εξαιρετικοί σε άμυνα και επίθεση. Κλείνονται από 2 φολ, από βήματα από το 41. Είναι απέναντι στο 14. Το 20 πάει μέχρι μέσα, θα δώσει το Κόκαλη, φάουλ, ναι, από το 22, σωστό φάουλ, 2 βολές και μετά μια επίθεση για τους γαλάτες. Έξω και πρώτη. Το δεύτερο 22-38. Δούστος και πάλι, αστοχή τώρα, Πατρώνης πετάει την μπάλα, καλό ήτανε, τέλος της περίοδου, 23-38 στο συν 15 γαλάτες. Ξεκινάει το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο, 23-38 στο συν 15 οι γαλάτες. Λαδάς κατεβάζει την μπάλα. Μαντάς, Λαδάς, δύσκολο σουτ, αστοχή, συμπάσχεια του Μαντά. Μαντάς, δύσκολο τρίποντο, airball. Πατάει ο Κόκαλης, θα χάσει καθαρά από τον Δούστο. Μαντάς μέχρι μέσα, καλή άμυνα, η πασχεία του Πατρώνη. 13 θα κερδίσει το φολ χαμηλά. Το φολ του κάνει Λαδάς. Φολ χαμηλά, πάλι το 41. Και τα φολ θα παίξουν τον ρόλο τους. Το παιχνίδι άσχετο του 33, μπασκελιά του Κόκαλη. Και τώρα Πατρώνη, θα κάνει λάθος, θα κλέψει Μαντά, το φάουλ του Πατρώνη για να σταματήσει τον ευνηδιασμό. Καδάς. Ωραία κίνηση, airball, rebound, Κόκαλη, foul από το 10, θέλουν να προσέξουν. Οι γαλάτες έχουν κάνει ήδη 3 ομαδικά. Στην 33, αστοχή,
Rebound από τον Δούστο Μαντάς, έφυγε ο Λαβάς στο 10, αυτός από κοντά στο χείρι, rebound του 41, γίνεται μακελιό, πέφτανε στο 10, με τους 41, εκτελεί για 2 στο χείρι, rebound του 10, στο χείρι, rebound του Καλή. Για 3 στο 21 από εκεί, πάρα πολλά στο Χιλίστος. Νομίζω ότι έτσι πάρα πολύ δύσκολα θα μπορέσει να γυρίσει την κατάσταση. Είναι που είναι επίσης δύσκολο, η διαφορά είναι 15, πάει μέχρι μέσα και το βάζει στο 21. 7 λεπτά και 13 ώρες σαν πολύ δυνατό παιχνίδι. Στο πλαίσιο όμως το μπασκετικό. Λαδάς, Μαντάς, τρίποντο άστοχο, rebound από το 10 για 3 ο Δούστος. Ο Δούστος οργιάζει από την περιφέρεια 25-41 και νομίζω ότι εδώ κλειδώνει η νίκη των Γαλατών. Αστοχο σουτ, μπάλα στα χέρια του Λαδά. Πάμε, έχουν κουραστεί, είναι και πιο λίγοι αριθμητικά να το πάρει, ο μπαλόμενος δεν θα αγωνιστεί. Είναι 7 και άλλο για τους Γαλάτες, 25-43, πλέον τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει. Εδώ στην Ανθούσα με το δεξί θα ξεκινήσουν οι Γαλάτες. Νομίζω ότι σε 6 λεπτά να γυρίσει διαφορά 18 πόντων. Όταν έχουν βάλει ήδη μόνο 25, η πίστοση είναι πάρα πολύ δύσκολο. Φαουλ χαμηλά, πρέπει να είναι όχι 2 βολές. Λοιπόν, 47-43, 2 βολές. Πάει μέχρι μέσα το 4, θα δώσει 41, εκτελεί για 2 αυτό. Αστοχή rebound από το 10. Καζάνας. Λαβάς. Δύσκολη προσπάθεια, θα δώσει στο 4, αστοχή αυτός. Αλλά τώρα από τους 47 το βριώνει, σε 43. Έχουν κουραστεί, η αλλαγή του 33, έχουν κουραστεί πάρα πολύ. Οι Pistols. Σε δευτερόλεπτα, ακριβώς 5 λεπτά για το φινάλε. Time out. Λοιπόν, επιστρέψαμε 4 και 55 για να δούμε με τι διαφορά θα κερδίσουν οι Γαλατές. Το χρόνο 18 γράφει από το 14 31-47. Το 21, τελεί για 2, το βάζει ο Καζάνας στο ταμπλό. Μεγάλο καλάθι και για τον Καζάνα. Πατρώνης το ζυγίζει, αστοχή, rebound από τον αμυντικό από τους 41 και τώρα Καζάνας και τώρα στο Λαβά. 4 λεπτά ακόμα. Μέσα, βήματα, λάθος από το 4.
Ριώνης, Σατρώνης θα κερδίσει το φαουλ χαμηλά, βολές από ομαδικά. Και βολές για τον Πατρώνη. Μέσα η πρώτη. Βήματα. Λάθος από το 4. Φαουλ χαμηλά του Καζάνα. Μέσα η πρώτη βολή 33-45 για να δούμε με τις βολές στα εισαγόμενα φαουλ. Οι Pistols έχουν μειώσει στους 12. Και τώρα στους 11 Λαδάς περνάει το κέντρο. Λαδάς πολύ για 2. Μεγάλο σούτ του Λαδά. Πολύ μεγάλο σούτ του Λαδά. 34-47 είναι killer ρολκής. Πατρώνης μέχρι μέσα, μπλοκ από τον Δούστο. Το 47, Βριώνης, θα δώσει τον Γκόκαλη, αυτός από κοντά στο χ. Rebound από ποιον, από το 4. Έχει θα κερδίσει το φαουλ, χαμηλά, δεύτερο ομαδικό, είχαν να δώσουν όμως. Καβάς πάει μέχρι μέσα, αριστερό drive, το τελειώνει μόνος του. 34-49 θα πάρει και το MVP σπίτι του, άμα συνεχίσει έτσι. Πατρώνης για 3, στο χ, Κόκαλη στο rebound, goal foul, 36-49. Πήγε ο Δούστος και εκείνος έκανε εξαιρετικό παιχνίδι. Ελαγή βγαίνει και ο Κόκαλης. Λαβάς παίζει με το χρόνο τώρα, 2-0-3 ακόμα, 10 δευτερόλεπτα για την επίδεση των γαλατών. Μαντάς δεν έχει καλή εμφάνιση. Καζάνας καθυστερεί. Μαντάς προλαβαίνει το χρόνο, αστοχή. Ένα και 50 ακόμα. Μανόλο, αστοχή. Τρέχει ο Λαβάς.
χαμηλά. Κάνας η μπάλα για τους Pistols. Από το μάτι τελείωσε, είναι στους 12 και θέλει ακόμα 1 και 20. Μανόλο εύστοχο τρίποντο για τρίποντο το 20, 39, 49. Βολές, καθαρό φάουλ, 3 βολές για τον Λαβά, 39-49 η διαφορά στους 10 σε ένα παιχνίδι εξαιρετικό για τους Γαλάτες. Μέσα πρώτη βολή. Στο δεύτερο έξω και τρίτη. Το 49-50. Τα αυτιά τελειώσει το παιχνίδι. Ναι, το 20 αστοχή, λοιπόν από τον ίδιο, γυρνάει, θα κερδίσει το φόρο του Καζάνα, 2 βολές. Άρα 50. Σαράντα 50. Αρχίζει να τρέχει. Δεν θα κάνει επίθεση ο Ελλάδας. 41-50 θα κερδίσουν οι ανυπότακτοι Γαλάτες.